οφθαλμολογικό τμήμα της Euromedica Γενικής Κλινικής Θεσσαλονίκης έχει έναν από τους μεγαλύτερους όγκους εργασιών στην Ελλάδα. Σε αυτό χειρουργούν 185 συνεργάτες χειρουργοί οφθαλμίατροι της Βορείου Ελλάδας, διαθέτει τεχνολογία αιχμής, καθώς επίσης έμπειρο και εξειδικευμένο προσωπικό. Διαθέτει συνολικά 4 εξεταστικές και 5 χειρουργικές αίθουσες. Στις εξεταστικές αίθουσες γίνονται συνήθως οι προεγχειρητικές και μετεγχειρητικές εξετάσεις των ασθενών. Στις 4 χειρουργικές εκτελούνται όλα τα γενικά χειρουργεία και επίσης διατίθεται και μία αίθουσα για τις επεμβάσεις λέιζερ διαθλαστικής χειρουργικής. Για τις εξετάσεις υπάρχει πλήρης και σύγχρονος διαγνωστικός εξοπλισμός, όπως για παράδειγμα τομογραφία κερατοειδούς, οχράς κοιλίδας και οπτικού νεύρου, ανέμαχτη ψηφιακή αγγιογραφία, ενδοθυλιομέτρηση κλπ. Για τις επεμβάσεις υπάρχει σε κάθε γενική χειρουργική αίθουσα φακοθριψία τελευταίας γενιάς, σύγχρονα χειρουργικά μικροσκόπια και παρέχεται η δυνατότητα επέμβασης με γενική αναισθησία όπου αυτή απαιτείται. Τέλος, στην αίθουσα διαθλαστικής χειρουργικής διατίθεται η μοναδική στην Ελλάδα υπερσύγχρονη πλατφόρμα Femtosecond Laser Victus του γνωστού αμερικανικού οίκου Bausch & Lomb. Στα γενικά χειρουργεία εκτελούνται επεμβάσεις κυρίως καταράκτη, γλαυκώματος, χειρουργικής αμφιβληστροειδούς και οχράς κοιλίδας, καθώς επίσης και επεμβάσεις βλεφάρων, παιδοοφθαλμολογίας και στραβισμού, αλλά και μεταμοσχεύσεων κερατοειδούς. Στην αίθουσα λέιζερ μπορούν να εκτελεστούν επεμβάσεις LASIK για μοιοπία, υπερμετροπία και αστιγματισμό, επεμβάσεις καταράκτη και αντιμετώπισης πρεσβειοπίας, καθώς επίσης και επεμβάσεις κερατοειδούς όπως ο κερατόκονος και οι μεταμοσχεύσεις. Είναι το οφθαλμολογικό τμήμα όπου έχουν διενεργηθεί οι περισσότερες επεμβάσεις καταράκτη με λέιζερ στην Ελλάδα, με ταυτόχρονη τοποθέτηση ειδικού τριπλοεστιακού ενδοφακού για την αντιμετώπιση παράλληλα και της πρεσβειοπίας. Επίσης, είναι η μοναδική κλινική στην Ελλάδα όπου μπορεί να διενεργηθεί επέμβαση μεταμόσχευσης κερατοειδούς με τη χρήση του Femtosecond Laser, γιατί είναι η μόνη που διαθέτει τόσο την άδεια όσο και τον συγκεκριμένο χειρουργικό εξοπλισμό.